Πώς θα σου φαινόταν, Ευαγγέλη και Δήμο, να δουλεύετε, παιδιά, και Σταύρο μου, από διαφορετικό μέρος της Ελλάδας κάθε μήνα ή και διαφορετική χώρα του πλανήτη. Αρκετοί νέοι το κάνουν μετά την πανδημία. Είναι μια νέα τάση στον εργασιακό χώρο. Είναι οι ψηφιακοί νομάδες. Ένας εξ αυτών είναι και ο Μάρκος ο Κορβέσης, σύμβουλος καριέρας. Και δεν είναι υπερβολή, Σταύρο μου, να πούμε πως έχει κάνει γραφείο ολόκληρο τον πλανήτη. Ο Μάρκος έχει ήδη επισκεφθεί και εργαστεί σε 34 χώρες. Και αυτή την περίοδο είναι στο Ταλίν. Μάρκο μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καταρχάς θέλω να μας πεις πώς αποφάσισες να βάλεις τον υπολογιστή σου σε ένα σάκο και να δουλεύεις σε όποια χώρα σου αρέσει. Λοιπόν, εμένα μου άρεσαν πάντα τα ταξίδια και κάποια στιγμή το 2016-17, αν θυμάμαι καλά, συνάντησα κάποια άτομα που ταξιδεύανε και εργαζόντουσαν εξ αποστάσεως. Οπότε μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα και είπα να κάνω και εγώ το ίδιο. Μάρκο, δεν σου δημιουργεί αυτή η έλλειψη σταθερότητας που μετακινείσαι από τη μία χώρα στην άλλη, που συνέχεια αλλάζεις περιβάλλον, δεν σου δημιουργεί μια ανασφάλεια? Πλέον καθόλου. Στην αρχή είχα μια ανασφάλεια να ταξιδέψω εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μου φαίνονταν πολύ εύκολο να ταξιδεύω εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά πήγα πέρσι για 8 μήνες στην Ασία. Θα ξαναπάω για άλλους 9 μήνες στην Ασία τώρα τον Αύγουστο. Και πλέον μου φαίνεται πάρα πολύ εύκολο. Υπάρχει και πολύ μεγάλη κοινότητα που υποστηρίζει ο ένας τον άλλον. Οπότε, άμα χρειαστώ σε κάτι βοήθεια, είναι πολύ εύκολο να βρω άτομα να με βοηθήσουν σε οτιδήποτε χρειάζομαι. Οπότε Μάρκο, είναι μια χαρά. Ακούγεται συναρπαστικό, αλλά πόσο εύκολο είναι στην πράξη? Ποια είναι τα 3 βασικά βήματα που πρέπει να κάνει κάποιος που θέλει να ακολουθήσει το παράδειγμά σου? Λοιπόν, το πρώτο είναι να βρει μια εργασία που γίνεται εξ αποστάσεως που το αρέσει. Υπάρχουν πάνω από 300 ειδικότητες και υπάρχουν και πιο απλά πράγματα. Δηλαδή, ακόμα και δάσκαλος αγγλικών να είναι κάποιος ή να κάνει γραμματική υποστήριξη ή εξυπηρέτηση πελατών και πωλήσεις. Ακόμα και τέτοιες ειδικότητες μπορούν να γίνουν εξ αποστάσεως. Ωραία, το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι είναι πιο εύκολο να ταξιδέψει κάποιος στον κόσμο εάν έχει δική του επιχείρηση. Εγώ έχω δική μου επιχείρηση. Εάν κάποιος έχει δική του online επιχείρηση, είναι πολύ εύκολο. Εάν είναι υπάλληλος, οι εργοδότες συνήθως δεν αφήνουν τους εργαζόμενους να ταξιδεύουν. Με κάποιες εξαιρέσεις που τους αφήνουν για λίγους μήνες, μέχρι και 6 μήνες το χρόνο. Αλλά θέλει κάποιος να έχει την ευελιξία. Είναι πολύ ωραίο το παράδειγμά σου, Μάρκο, αλλά παρόλα αυτά, εγώ για να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου να πω ότι είναι άλλο πράγμα να έχεις κάπου τη βάση σου, να συναντάς τους συναδέλφους σου, τους συνεργάτες σου, να φωνάζεις τους πελάτες σου, να χτίζεις σχέσεις μαζί τους. Αυτό δεν σου λείπει? Γιατί όσο να είναι, η online επικοινωνία με τον πελάτη δεν είναι λίγο απομακρυσμένη? Εγώ από το 2018 το κάνω αυτό. Είναι όλα online. Έχω και ομάδα. Είμαστε 7 άτομα. Όλοι εργάζονται εξ αποστάσεως, από Ελλάδα και εξωτερικό. Και τα άτομα που συνεργαζόμαστε είναι από όλο τον κόσμο. Δηλαδή από ΗΠΑ, Καναδά μέχρι Αυστραλία και από Ισλανδία μέχρι Νότια Αφρική. Οπότε εκ των πραγμάτων δεν γίνεται από κοντά να δούμε όλους τους πελάτες και συνεργάτες. Μάρκο, πόσο έχει αλλάξει αυτή η εμπειρία? Πώς ήταν ο Μάρκος πριν από 6 χρόνια και πώς είναι τώρα? Δεδομένου ότι περισσότεροι εξαρτώμαστε από την ασφάλεια, την ψευδαίσθηση της ασφάλειας, και όχι μόνο δεν αλλάζουμε δουλειά, δεν αλλάζουμε ούτε δρόμο που πάμε στη δουλειά. Και εσύ έχεις αλλάξει 34 χώρες. Σωστά, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ, με έχει αλλάξει πάρα πολύ. Έχω γνωρίσει άτομα από πάνω από 100 χώρες στα ταξίδια μου. Έχω δει πράγματα που δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν, δηλαδή είναι φανταστικές στιγμές. Και φυσικά είμαι πάρα πολύ ευγνώμων και που γεννήθηκα στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα σε σύγκριση με άλλες χώρες, και που είναι μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί και αυτό έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Το διαβατήριό μας είναι πάρα πολύ δυνατό, μπορούμε να ταξιδέψουμε σε πάρα πολλές χώρες πολύ εύκολα, σε αντίθεση με άλλες χώρες. Και βλέπω χώρες που είναι σε πόλεμο, που είναι στη φτώχεια, που δεν έχουν να φάνε. Δηλαδή, ήμουνα στην Καμπότζη για παράδειγμα πέρσι, εκεί είναι άλλη κατάσταση. Είναι πολύ διαφορετικά. Πολύ ωραίο. Και έχεις βοηθήσει και πάρα πολλούς νέους να κάνουν το ίδιο. Μάρκο, συνέχισε το ταξίδι σου και να μας μεταφέρεις έτσι τις συναρπαστικές εμπειρίες σου. Και από το Ταλίν, εγώ θα σε φέρω στους Λειψούς, στο